Παιδάκια μου, καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ εδώ καλύπτω ρίζα με καπέλο. Λοιπόν, ακούστε, ψάχνω έναν φανταστικό ψυκτικό, πάρα πολύ καλό παιδί, που μου είχε φτιάξει πάρα πολύ ωραία air condition στη Νέα Σμύρνη. Τώρα τον λένε ή Θοδωρή, ή Βασίλη, ή Βαγγέλη, δεν θυμάμαι. Αλλά είμαι σίγουρη ότι είχε Instagram, γιατί ήταν ένα νέο παιδί. Οπότε, αν με βλέπεις, ψυκτικέ, παρακαλώ επικοινώνησε μαζί μου. Σε ψάχνω. Ευχαριστώ. Μου είχε κάνει air condition στη Νέα Σμύρνη πριν ή πέρσι ή πρόπερσι. Αυτόν ψάχνω. Αυτόν. Πάμε πακέτο καταντήσαμε. Είναι τρομερό αυτό. Πού είσαι, Βίκη?